Γεια, Eddie Hoyer είναι εδώ. Martin Fight Club 2-15. Περήφανος για τη σχολή μου, Martin Fight. Γεμάτος πειθαρχία, Martin Fight. Ψάχνω τον αντίπαλό μου, Martin Fight. The coach of champion είναι εδώ, Martin Fight. Με σκληρή προπόνηση και μεγάλη υπομονή νιώθουν έτοιμοι και επιτέλους ήρθε η στιγμή. Περιμένουν καμπανάκι και στο 1-2-3 ξαμολιούνται πάνω στους αλυσασμένα θηρία. Τον αντίπαλο κοιτάν στα μάτια όπως του αρμόζει. Κι όταν ξεκινήσουν όλα πες μου ποιος σε σώζει. Δουλεύουμε σκληρά στη Θεσσαλονίκη. Η ανταμοιβή δεν είναι τα φράγκα αλλά η νίκη. Δεν βρισκόμαστε εδώ μαν για τη δόξα και τα φλάς. Είμαστε μια φαμίλια και αυτό είναι για μας. Απόγονοι του Τάισον, μαν αυτό μην το ξεχνάς. Κι αν προσβάλλεις τον έναν προσβάλλεις όλους εμάς. Στο μαχητικό μας πνεύμα ανεβασμένο στα ύψη. Η καρδιά του μαχητή δεν φοβάται τη θλίψη. Όπως είπα και πιο πριν έχουμε στόχο τη νίκη. Κι όποιος δεν μπορεί ας πιει το γάλα του κι ας πάει σπίτι. Περήφανος για τη σχολή μου, Martin Fight. Γεμάτος πειθαρχία, Martin Fight. Ψάχνω τον αντίπαλό μου, Martin Fight. The coach of champion είναι εδώ, Martin Fight. Έχουμε κάνει τον πόνο μας αδερφό. Δεν φοβόμαστε κανένα, μονάχα το Θεό. Προετοιμασμένοι είμαστε ό,τι και αν συμβεί. Αλλήμονό του σε αυτόν που απέναντι μας θα βρεθεί. Μελετάμε τον αντίπαλο πριν από κάθε μάχη. Μ' αποτέλεσμα όταν βρεθούμε μπρο να γίνει στάχτη. Στάχτη και βούλβερι μέσα στην αρένα. Έχε το νου σου, επεμβαίνουμε με σπασμένα τα φρένα. Στόχος μας είναι να τα βλέπεις όλα μπλε. Με θανατηφόρα uppercut και δολοφονικά κροσέ. Και στο δεύτερο γύρο θα εύχεσαι να έχει τελειώσει. Μα μόλις άρχισε και έχεις ήδη ξενερώσει. Αυτή τη στιγμή που μπήκες μέσα μαν κανείς δεν σε γλιτώνει. Είτε είσαι φουσκωτός είτε είσαι μπαλόνι. Γι' αυτό και οι αντίπαλοι συνήθως αγχώνονται. Όπως και να έχει όλα μέσα στο ring πληρώνονται. Περήφανος για τη σχολή μου, Martin Fight. Γεμάτος πειθαρχία, Martin Fight. Ψάχνω τον αντίπαλό μου, Martin Fight. The coach of champion είναι εδώ, Martin Fight. Περήφανος για τη σχολή μου, γεμάτος πειθαρχία. Ψάχνω τον αντίπαλό μου, The coach of champion είναι εδώ, Martin Fight. MMA μάγκα, Martin Fight Club. Και για kickboxing μάγκα, Martin Fight Club. Δεν έχουμε αντίπαλο, Martin Fight Club. Παίζουνε skills μάγκα, Martin Fight Club. Για MMA μάγκα, Martin Fight Club. Και για kickboxing μάγκα, Martin Fight Club. Δεν έχουμε αντίπαλο, Martin Fight Club. Παίζουνε skills μάγκα, Martin Fight Club. Βαριά βιομηχανία μάγκα μου πρωταθλητών. Με ήθος και με ύφος αρχαίων αθλητών. Αν έχεις απορίες θα τις λύσουμε στο ring. Μια που θα μας δεις και μια θα ακούσεις το Martin Fight Club. Και η γη να τρέμει όπου πατάμε full knockout, τίποτα δεν μένει.